Εσύ κι εγώ. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Είσαι εδώ. Θα με συγχωρήσετε ποτέ? Για ποιο πράγμα? Ξέρετε. Μιλάς για... Ναι. Δεν θέλω να το ξανασκεφτείτε ποτέ αυτό. Σαν να μην έγινε ποτέ. Μου το υπόσχεστε? Μου το υπόσχεστε? Τι λέει μωρέ τούτη? Κάνει μπάμπα από μίλια η καψούρα της και μας κάνει την καμπόσα. Κατά εκείνα τα παπόρια. Τρέχα. Χάθηκες ρε, απότομα. Πού είναι ο Κίτσος, πού είναι ο Κίτσος? Πουθενά ο Κίτσος. Μπαρκάρισε. Εσύ ξεμπαρκάρεις? Ξεμπάρκαρε πρώτα και βλέπουμε. Αργά δεν είναι? Έμαθα να βάζω πλώρια πολλά. Δεν πιάνω εύκολα λιμάνι. Εγώ είμαι του λιμανιού. Πιάσε λιμάνι και θα δεις πως ξηγαίνω. Πιάνεις? Εκεί που δουλεύουν η Σία και η Μαρία. Ή η κυρία Πόπη, η καλύτερη μουδίστρα στον Πειραιά. Θα τη σουλπώσει αυτή η φιγουρίνια, θα σας κάνει. Να πάμε να πάρουμε καινούργια ρούχα. Να έχουμε ένα φοράμε. Ένα πουκαμισάκι, ένα παντελονάκι, ένα φόρεμα. Τόσος κόσμος μας βλέπει. Να πάμε όλοι. Όλοι ποιοι όλοι? Και εμείς και εσείς. Και άμα τις φτιάξουμε στην εμφάνιση, μετά βάζουμε και μια αγγελία στην εφημερίδα. Αγγελία, τι αγγελία? Αγγελία, Μιχάλη μου. Ζητείτε γαμπρός, αξιοπρεπής και ηλικιακά όριμος για ευκατάστατη δεσποινίδα με εσωτερικά χαρίσματα και ευγενικής εμφανίσεως. Αυτό το ευγενικής εμφανίσεως να μην το βάλεις. Άλλαξε το. Βάλε ωραιοτάκι. Είναι ωραιότατες οι αδερφές σου. Ο Πάγος, κορίτσια! Καλώς την είναι. Χρόνια πολλά. Να χαίρεστε την αδελφή σας. Ευχαριστούμε πολύ και εσύ να χαίρεσαι τη γυναίκα σου. Ευχαριστώ. Α, το βράδυ θα το κάψουμε, όλοι κάτω. Εντάξει. Πάμε μέσα στο τηλέφωνο. Ναι. Εμπρός. Επίσης, χρόνια πολλά. Για ποια παραγγελία? Δεν έχω δώσει κανένα παραγγελία. Α, για την αγγελία, ναι. Ω, καλά πήρατε εδώ, ναι, για την αγγελία εδώ, ναι. Ω, Παναγία μου, λες μεγαλόχαρη να κάνει το θαύμα της. Λες να κάνει το θαύμα της, μεγαλόχαρη. Γονατιστός θα πάω στην πύλη, γονατιστός, θα σε πάρω και σένα. Γονατιστός θα πάω στην πύλη. Πήρε τηλέφωνο. Γαμπρός. Πήρε τηλέφωνο, Παναγία. Για ποια? Παναγία, όποια μωρέ, τι μέρο φτιάς τώρα και εσύ μου. Γαμπρός.
Απλώς πήρε τηλέφωνο. Δεν μου λες? Παναγία μου. Του είπες να έρθει σήμερα που θα γιορτάζουμε κιόλας? Θα έρθει. Την Κυριακή θα έρθει. Τι κάθεσαι μωρέ, κάνε καμία δουλειά. Φέρε μου ένα νερό μωρέ. Φύγε, σε κόλλα από εδώ. Έλα Παναγία. Δεν μου λες Μιχαλή, πώς σου φάνηκε? Καλός, πολύ καλός. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Τι έγινε, γιατί μου χτύπησες? Βρέθηκε γαμπρός. Για ποια? Για όποια. Η Αγγελία πήρε τηλέφωνο το πρωί. Σοβαρά? Σοβαρότατα. Καλημέρα. Όπα. Την ερχόμενη Κυριακή θα τα οικονομήσω. Την ερχόμενη Κυριακή θα τα οικονομήσω. Θα σε τραβήξω κούκλα μου. Απόψε κερνάει το μαγαζί, έχουμε γιορτή. Γιορτάζει η Παναγιώτα μας. Έλα, σήκω να χορέψουμε λίγο. Σήκω μόνο να χορέψουμε λίγο. Όπα. Παντοφλά, να χαίρεσαι την οικογένειά σου. Τι, δεν μιλάς μωρέ. Και εσύ την αδερφούλα σου. Μόνο με μένα ναι θα πας. Καλώς μου. Το σχέο γατός έβγαλε την γάτα στην ταράτσα. Το σχέο γατός έβγαλε την γάτα στην ταράτσα. Και μονάχα εμείς οι δυο Όλα καλά. Να χαίρεσαι την Παναγιώτα. Ευχαριστώ. Γιορτάζω. Το ξέρω. Δεν θα μου ευχηθείς? Το κάψεις απόψε? Και με πόσους? Λουσί, δεν μου λες τον 11ο γιο σου. Πόσον έχασες? Δεν πιστεύω να σας είπε κι εγώ να ήμουν μέσα. Εγώ έχω μείνει στον ένα. Λά ρε Λουσί, πότε πρόλαβε? Ο Ζακ. Είναι μεγάλη ιστορία με τον Ζακ. Φίμπερο 11ος. Ναι, για τον 11ο μιλάω. Όχι βρε παιδί Και μου. η πιο τραγική από όλες. Φτιάχνω το κτίριο μιας μεγάλης τράπεζας, τα πετάει με δηλαδή ακόμη. Είμαι που λέτε στο 16ο όροφο και επιβλέπω τα συνεργεία. Και έρχεται με τον πεθερό μου το παιδί να μένω. Και εκεί που μου μιλάει το Σε τι παιδί. γλώσσα σου μιλάει ρε Λουσί? Φραντσέζικα μιλάγανε τα παιδιά. Εκτός από τον πρώτο, το Λικούργο. Αυτός νομίζω τα κουτσομίλαγε τα ελληνικά. Α, ναι, ο Λικούργος, ο Λικούργος. Και εκεί που σου μίλαγε το παιδί. Ναι, μα πάω να σας πω, αλλά δεν με αφήνει. Κάτσε. Τόσα παιδιά τόσοι θάνατοι, σαν να κεφαλαιώνουμε που και που. Για λέγε. Δεν λέγε. Λέγε ρε. Κόβεται ένα σημάντας από γερανό. Όχι ρε Λουσί. Και μου πέφτει το κεφάλι του παιδιού στα πόδια. Όχι, ρε. Σουράφι. Όχι, ρε. Λάμα ο ημάντας. Όχι ρε Λουσί. Άντε για μας τα παιδιά, Θεός χωρίς το παλικάρι. Άντε, Λοιπόν, κάτσε, δεν έχεις να βάσεις πουθενά. 2 μας μείνανε ακόμα και τελειώσαμε. Άντε για Μαρία μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά Παναγιώτα μου, χρόνια πολλά.
Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα. Καλώς το αφεντικό. Μεγάλη μας τιμή. Μη σας ανησυχήσω, βρέθηκα εδώ κοντά και να χαίρεσαι την αδερφή σου, Μιχάλη. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά, Παναγιώτα. Χρόνια πολλά. Είδες, Παναγιώτα μου, σε θυμήθηκε ο κύριος Καλογεράς. Τι ωραία έκπληξη ήταν αυτή, θεία. Να χαίρεσαι τη Δέσποινα. Ευχαριστώ. Έλα, κάτσε. Δεν θα καθίσω, ήμουν εδώ κοντά και... Σαν τα χιόνια. Καλησπέρα. Χριστό, φίλος μου. Καλώς ήρθατε. Δεν θα καθίσω, ήμουν εδώ κοντά και... Όχι, θα κάτσετε, έχουμε γλέντι απόψε. Και κοιτάξτε εδώ, φαγιά, γλυκά. Της Παναγιάς στα μάτια έχουμε φτιάξει. Μεγάλη χάρη της. Έλα, θεία. Κάτσε. Χρόνια πολλά, Δέσποινα. Τι μέσα θα σου βάλω, θεία? Τίποτα, ευχαριστώ, είμαι εντάξει. Τι εντάξει, καλέ, ξέρω, σφαίρι το κρασί δεν πίνετε, λίγο τυράκι. Έχει φέρει ένα κεφάλι ο Μιχάλης τρέλα. Ευάγγελε, πες του να σου βάλει λίγο. Θα αρέσει πολύ στο θείο, πάει πολύ με το κρασί. Μιχάλη! Ναι, τώρα σ' άκουσε. Μιχάλη! Τραγούδι μου. Θα χορέψω τώρα. Αυτά είναι τραγούδια. Κοίτα, μην κατεβάσεις το κρασί με το... Άντε, πήγαινε τώρα με τους άλλους. Το νου σου καημένη, θα σε προσέχω. Στην υγεία σου, Καλογερά! Θα με χορέψεις! Δεν έχει απόψε χαρτοφύλακα. Απόψε που υπάρχουν τα τάλαρα και είχα να σου δώκω. Την υγεία σου, αφεντικό. Γεια σας, κύριε Καλογερά. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σαν εφιάλτης είναι. Ποιο? Το 10. Όλα. Είναι. Θα σε περιμένω παρακάτω. Ξέρεις πού. Όση ώρα και να πάρει. Σε παρακαλώ, έλα. Ορίστε, θεία μου. Θα φύγω, Ευάγγελε, ευχαριστώ. Πάνω σύρμα κάτω παίζω εγώ το παρλάμα και η λάμισσα χορεύει όμορφο κατσίλαμα και η λάμισσα χορεύει όμορφο κατσίλαμα. Παλαμάκια, παλαμάκια να χτυπούν τα ταγουνάκια, να χτυπούν τα ταγουνάκια στο τσιμέντο, στα πλακάκια. Το σκάσε μπαλαδόρος. Σκάς κοριτσάρα μου. Όλους το τσεπάκι τους έχεις εσύ. Γλέντι τρικούβερτο στο 10, κυρτάσου. Ναι. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Θα έχουν κοπανίσει τώρα. Φαντάσου τι έχει να γίνει στα κρεβάτια τους. Θα αναστενάξει ο Πειραιάς απόψε. Το κρασί και ο έρωτας. Σαν πως έχει καλύτερη χαρά ο άνθρωπος. Ο έρωτας είναι αγωνία, Λάζαρε. Γιατί έφυγε τόσο νωρίς ο θείος? Δεν ξέρω. Και μόνο και μόνο για να κάνει τη φιγούρα του. Σταμάτα να πίνεις. Γιορτή είναι. Η γιορτή σου. Πιες κι εσύ. Δεν θέλω.
Τι μάτια είναι αυτά που έχετε. Το σήκω να χορέψουμε. Δεν χορέψαμε ούτε ένα χορό απόψε. Θυμάσαι πέρυσι? Θυμάσαι τι χορό ρίξαμε τέτοια μέρα? Δεν πίνεις άλλο? Θα πιω όσο θέλω. Έχω κι εγώ λεφτά, τι νόμισες? Μιχάλη! Σήκω να πάμε σπίτι. Πρώτα θα πιω το κρασί μου. Ύστερα θα σε χορέψω. Πού πας? Θα περπατήσω. Αυτός το ζήτησε. Θα σε πάει βόλτα με την κούρσα του ο τράγος. Πήγαινε. Αλλά μην αργήσεις. Το τσούξαμε και πάλι. Κούκλα είσαι σήμερα. Καλά. Πιες, εσύ πιες. Και εγώ θα γίνω Ιβόν Σανσόν. Φοβόμουν πως δεν θα αρχώσουν πια. Γιατί το κάνατε αυτό? Ήθελα να σε δω. Και εσύ? Εσύ δεν το θέλες? Τι σημασία έχει? Έκλαιγες? Κάποιος έρχεται. Από εδώ. Καλύτερα να φύγω τώρα. Το ξέρα. Το δω στον όνειρό μου πως θα έρθετε. Αλήθεια λες? Δέσποινα! Δέσποινα! Πού είσαι? Δέσποινα! Είσαι εδώ?
Την υγεία σου, Θεέ. Καλή διασκέδαση. Αυτός έστειλε σε μένα τότε. Καλά το είχα φανταστεί. Σου πάτε. Μην λέτε τίποτα. Εγώ φταίω. Δεν έπρεπε να έρθω. Θα με συγχωρέσεις? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα πια. Εδώ εσύ, τύπος και υπογραμμός. Και μη σ' ακούσω να λιχτάς που σ' αφήνω μόνο σου, χάθηκες κακομοίρη. Κάτσε. Εφημερίδες! Εκδοσιάδημα του Μακαρίου! Εφημερίδες! Εκδοσιάδημα του Μακαρίου! Τι κάθεσαι εδώ, τι μας μάρωσες? Τρέβα μέσα, μην έρθει κανένας πελάτης. Αμόλα! Σπέρα. Να κεράσω καφέ? Μπα, έχω προπόνηση. Τι έγινε, Κίτσο? Όλα καλά. Επιτέλους! Τόσα τηλεφωνήματα σου έκανα. Δεν σε ειδοποίησαν? Πάντα με ειδοποιούνε. Τότε? Είχα δουλειές, δεν καθόμουν. Εσύ να μην είχες. Έλα, μάνι, μην καθυστερούμε. Μάνι. Δεν κάθεσαι να φάμε? Η Μερόπη έχει φτιάξει γεμιστά. Πρέπει να ξαναπάω στην κλινική.
Σε περιμένουν κι άλλοι μελοθάνατοι. Δεν είσαι μελοθάνατος. Και εσύ γιατί δεν κατεβαίνεις στη Γλυφάδα να κάνεις για καμιά βουτιά? Καλό θα σου κάνει. Αλήθεια, πώς τα περνάτε φέτος? Τα γνωστά. Τα παιδιά δεν μαζεύονται, η Ελένη χαρτοπαίζει και εγώ πέφτω ξερός από κούραση. Κατά τα άλλα λέμε ότι παραδερίζουμε. Χρειάζεσαι μια φιλενάδα, στο έχω πει. Δεν έχω καιρό για φιλενάδες, δυστυχώς. Γιατί είσαι έτσι φιδωλός? Τι τρέχει? Δεν είμαι φιδωλός. Η κατάσταση παραμένει ίδια. Ούτε κρύο ούτε ζέστη δηλαδή. Ακριβώς, ό,τι έχουμε πει ισχύει. Να προσέχεις. Κάνε και την προσευχή σου πότε πότε. Δεν θα παραλείψω. Φρόντισε να με κρατήσεις ζωντανό όσο μπορείς. Δεν χόρτασες ακόμα? Όχι. Θέλω κι άλλο. Γιατρός είμαι. Δεν είμαι Θεός. Η καρδιά δεν αστείευεται. Ούτε κι εγώ. Πόσο χρόνο έχω? Πόσο? Ούτε να μας κυνηγάγανε. Γιατί το βιάσει? Βιάζομαι. Γιατί σήμερα το κλείνω το μαγαζί. Για πάντα. Μπα. Και πόσο κρατάει το για πάντα? Για πάντα. Δεν το κατάλαβα. Τώρα το κατάλαβες? Τι ωραίο φυσά εδώ στην Κηφισιά. Εμείς τον Πειραιά ψηθήκαμε. Σ' αρέσει το καινούριο μου φόρεμα, δεν μου πες? Καλό. Για σένα το φόρεσα. Μπράβο. Σκάσταν όλες από τη ζήλια του στη γειτονιά. Και να πεις ότι είναι και τίποτα ακριβό, μπα. Είναι το καλό μου το γούστο. Φιούλη. Έλα, τι θα κάνω πάνω? Διαβάζω, μπουμπού. Να δεις και τι έχω κάτω από το φουστάνι. Το έχω δει. Στη γιορτή σου που με κοίταξες. Είχε κόσμο, το είπα. Δεν λέω. Τώρα. Πού είναι τα χάλια σου? Κουράστη πια. Μια ώρα τη διαβάζεις, φτάνει. Ποιος είναι ο θησαύρος σου? Πες. Ποιος είναι Διουλή? Έλα, αρκετά. Δεν είμαι στα κέφια μου σήμερα. Τώρα μιλάω σοβαρά. Καλύτερα να πηγαίνεις.
Έσαι αυτό ρε τσογλάν. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Σκουπίδια ήταν. Ακούω και το βούτυξα. Ελενάρα. Θες να ακούσεις για τη μάνα σου? Άντε μου πως πάρει το διάλογο με σε κάνω τουλούμι στο ξύλο. Δεν είμαι στα κέφια μου σήμερα. Τι άλλαξε δηλαδή? Άντε, έχασα τώρα και τη γλωστή. Μοναχή σου μιλάς. Κάτι σκεφτόμουν. Κάτσε, παιδάκι μου. Μάμπια, βρε Χρήστο. Αφού σου είπε ο γιατρός τέρμα το τσιγάρο. Στον τάφο θα σε στείλει το ρημάδι. Όλα σου φταίνει πια. Τα νεύρα σου έχεις. Μια χαρά είμαι. Μένα μου λες. Τι θες τώρα κι εσύ? Για αύριο ποιο που κάμισο να σιδερώσω. Το ρίγια το μπλε. Τι μοδίστρος, τσακωθήκατε? Δεν σε καταλαβαίνω. Με την Τίτσα λέω, την Τίτσα. Μέρες έχεις να πας για πρόβα. Η Τίτσα πήγε στη Θεσσαλονίκη, στη μάνα της. Δεν ξέρω πότε θα γυρίσει πάλι. Δεν μας τα λες καλά, κύριε Ερνούλα. Καθόλου καλά. Μπορεί και να μείνει εκεί για πάντα και να μην την ξαναδώ. Θα δούμε. Κοιτάτε, ρε. Φρόνιμο. Την αδερφή σου, κοιτάξανε. Τι έγινε? Έλεγα για καμιά βόλτα. Δεν έχουμε δουλειά απόψε. Πάνε τα τηλέφωνα. Τα κόψα. Πάμε. Την προπόνηση. Πάμε. Γιουτσό, πού πας? Ορκίζεσαι, Ορκίζεσαι. Άμα μου ορκιστείς και εσύ δύο πράγματα. Ρίχτα. Κουβέντα για το παρελθόν μου και μη σηκώσεις χέρι πάνω μου. Έγινε.
Αν μ' απατήσεις όμως, μαχαίρι και όπου σε βρει. Μαχαίρι. Έγινε. Και εσύ αν με πατήσεις, βιτριόλι στα μάτια. Έτσι που λες, Αρσεμάκη, τα ευκόλως εννοούμενα παραλείπονται. Έτσι που λες. Αφεντικό! Αφεντικό, 9 η ώρα. Ξεχαστήκαμε. Νίκο, 9 η ώρα. Αμάν, Διαμαντή, το νου στο μαγαζί, βρε. Μιχαλή, σήμερα πρέπει να κάνουμε την κουβέντα. Δεν τα αφήνουμε μωρέ για αύριο. Όχι, όχι, σήμερα. Το έχουμε καθυστερήσει πολύ. Ποια μαγείρεψε απόψε? Η Παναγιώτα μαγείρεψε κάπαμα. Όχι. Και κάτω έχω ένα μπακαλιάνο σε ακουσία. Θα το πεις εσύ? Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Ευλόγησε, Κύριε, το φαγητό. Ευλόγησο. Αμήν. Λοιπόν, κορίτσα, έχω νέα. Πολύ ευχάριστα νέα. Υπάρχει κάποιος που ενδιαφέρεται για σας. Γαμπρός. Ναι, δηλαδή υπάρχει κάποιος που έδειξε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και του είπαμε να περάσει από εδώ, από το σπίτι, να σας δει. Να μας δει. Εγώ σας είπα δεν ενδιαφέρομαι. Εκτός αν θέλετε να με ξεφορτωθείτε. Άκου τι λέει. Γιατί σε παρακαλώ να μην φτιάξεις τη ζωή σου? Μια χαρά είναι η ζωή μου. Δεν ναι, αλλά μπορεί να γίνει καλύτερη. Μην είσαι πεισματάρα. Μια κουβέντα θα κάνουμε, να μιλήσουμε. Μια κουβέντα. Μεγάλωσα. Δεν είμαι για προξενιά και για παντρολογήματα. Αν θέλει η Αντωνία, ο δρόμος ανοιχτός. Όχι, όχι. Πρώτα εσύ. Και εξάλλου τι. Καθόλου δεν μεγάλωσες. Πότε θα έρθει? Την Κυριακή. Το απογευματάκι. Άντε, βάλε και εσύ τα δυνατά σου και όλο και κάτι καλό θα συμβεί. Θα δούμε. Άμα... Τι έγινε, πού πας, δεν θα φας? Κάτι θυμήθηκα. Ξέχασα. Πρέπει να κατέβω στο μαγαζί. Θα φάω αργότερα. Θα στο έχω στο τραπέζι σκεπασμένο, μην μείνει νηστικός. Παναγιώτα μου, θέλω να πας και στο κομμωτήριο. Να φτιαχτείς λιγάκι. Να γίνεις ακόμα πιο όμορφη. Να αγοράσεις και ένα φόρεμα. Να μην έρθει ο άνθρωπος τώρα και... Άντε, καλή σας όρεξη. Ευχαριστούμε. Τι έγινε? Όλα καλά, όλα καλά. Προχωράμε. Μόνο πες μου πού να την τρέξω γιατί να. Έφτασε η ώρα και εμείς καθόμαστε. Έχω μιλήσει στη Μαρία Τιμώρου. Συνεννοήθηκα να την πάτε εκεί που δουλεύει. Αύριο κιόλας. Μη ρε Μιχάλη, ώρες. Ξεχνάς που είμαστε. Άστο, γιατί έχω ξελιγωθεί της πείνας. Εσύ τον τρως τον καπάμα, Μπακαλιάρος είναι. Δεν μιλάω για αυτό, μωρέ. Ξέρω τι είναι.
Άντε βάλε ένα γύρο όλους από μένα. Άντε. Και άμα σε ρωτήσει κανείς γιατί θα πει δεν ξέρω. Εντάξει. Ναι, αλλά γιατί? Κάνε ρε αυτό που σου λέω που θα με ρωτήσεις και γιατί τώρα. Καλά. Κερασμένο από τον κύριο Μιχάλη. Ρε Μιχάλη, θα κάνουμε κεφάλι. Στην υγεία σου, Μιχάλη. Σύρες πιάσατε, πουλάκια μου. Να σας στείλω και τις δικές μου. Να, μορσείς, κατά εκεί τρέχατε. Κι είναι το φαΐ. Πρώτα, το κορίτσι πρώτα, τη μουσταρίνα του πέσει, τους θύμους σε φτάνει. Άρα, τη δική σου τη λαχτάρα, Μαμά, δεν νιστάζω. οι πελιές του μπουζουκιού σου μου έπειρανε τα ρέστα και μ' αφήσανε τα πι. Γεια μας. Γεια σου, Μιχάλη. Όπα. Αλλά Τι κάνεις τώρα? Από πότε σε καπνίζεις? Γιατί ρωτάς? Φύχτηκε η αξιοπρέπειά σου? Αυτό δεν θα το ξανακάνεις. Το παρατραβάς, Δέσποινα? Σκέφτεσαι και δεν κλείνει το μάτι σου. Τους τόκους. Πώς θα μαζέψω αύριο τους τόκους. Τι να σκέφτομαι, Μαρσί. Φτάσ' τα χρόνια μου και ας σου κολλάει ύπνος, κόλλα του κι εσύ. Πώς από εδώ? Μου πήρε ο ύπνος. Ψαράστηκε. Είπαμε σήμερα και τι δεν είπαμε. Γεια. Πήρα απόφαση. Ξέρω τι θα πεις, αλλά εγώ θα δώσω το λόγο μου, αυτό είναι. Με αυτόν και με κανέναν άλλον. Για βάλε. Πόσες φορές θα μου τύχει κίτσος? Το ριζικό σου ξέρει. Καλά δεν έκανα. Το αίμα σου τι
λέει. Αν δεν τα ακούς, καλά. Άμα τα ακούς, το ριζικό σου ξέρει.